Βρίσκομαι στον εκθεσιακό χώρο της Friggogas Professional στη Λεωφόρο Ικάρου 53. Ανάμεσα σε πυρετώδεις προετοιμασίες, με προσφορές, με τοποθετήσεις και με πάρα πολύ σέρβις, είπαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα και να φτιάξουμε μύδια αχνιστά. Σε μια εστία η οποία δουλεύει πάρα πολύ γρήγορα, θα φτιάξουμε τα μύδια μας. Ξεκινάμε αμέσως. Θέλουμε μύδια φρέσκα, κρεμμυδάκι ξερό και μια καυτερή έτσι πιπερίτσα, μαϊντανό, σκόρδο, κρασί, αλάτι και πιπέρι. Βάζουμε ελαιόλαδο στο wok μας. Το κρεμμυδάκι το κόβουμε σε αυτή τη μορφή, να μας δώσει μια πολύ ωραία γεύση μαζί με το σκόρδο και βάζουμε τα μύδια μας και αφήνουμε λιγάκι να σοταριστούν. Ανακατεύουμε λοιπόν τα μυδάκια μας, σβήνουμε με κρασί, λευκό, βάζουμε λεμονάκι, βάζουμε ριγανούλα, μαϊντανό, ανακατεύουμε και σκεπάζουμε και περιμένουμε για 3 λεπτά να ανοίξουν τα μύδια μας. Πάμε να ξεσκεπάσουμε και πάμε να δείξουμε τον τρόπο που τρώμε τα μύδια. Παίρνουμε το μυδάκι, το ανοίγουμε στη μέση, παίρνουμε ζουμάκι από μέσα,